της αγάπης στους προδότες να καταδικάζουν όταν τις καρδιές τις πόρτες τις καταδικάζουν της αγάπης στους προδότες να καταδικάζουν όταν τις καρδιές τις πόρτες τις καταδικάζουν. Μα εσύ πάντα θέλεις με κοντά τα κλειδιά μου και γι' αυτό παίρνοντας συνέχεια στην καρδιά μου. Μα εσύ πάντα θέλεις με κοντά τα κλειδιά μου και γι' αυτό παίρνοντας συνέχεια στην καρδιά μου. Ένα βίντεο. είναι η καρδιά μου τώρα ένα πληγωμένο χελιδόνι. Όσοι είναι στιγμάτιες την πατάνε στη ζωή και με λάθος ιστορίες λέγονται κάθε στιγμή. Όσοι είναι στιγμάτιες την πατάνε στη ζωή και με λάθος ιστορίες λέγονται κάθε στιγμή. Μα εγώ αγάπησα εσένα, μήπως και με το πάρει χωριά.